Η Παλίνη ήταν ένα μεγάλο τσιφλίκι. Αρχικά ήταν 35-40 στρέμματα. Από χέρι σε χέρι, αφού μεταβιβαζόταν, μίκρινε το τσιφλίκι αυτό. Και για να μην πούμε όλη την ιστορία που είναι πολύ μεγάλη, έφτασε στον τελευταίο τσιφλικά, στην Μαρία Χήρα Δημητρίου Καλιφρονά. Αυτή λοιπόν αγόρασε από τον Ιωάννη και Θεοφυλάτο το εναπομείνον κομμάτι του τσιφλικιού που ήταν 16.500 στρέμματα. Βέβαια πολύ μικρότερο από το αρχικό, αλλά δεν πάβει να ήταν ένα πολύ μεγάλο κτήμα, έτσι. Ο Καλιφρονάς λοιπόν ήταν ο τσιφλικάς της Παλίνης. Δεν ξέρω, αυτό το πράγμα μου είναι κενό, πώς ο Καλιφρονάς γνώρισε τον πατέρα μου. Δυστυχώς αυτό δεν το ξέρω. Και τον έπεισε να φύγει από την Ελευσίνα και να τον εφέρει στην Παλίνη για να φτιάχνει τα κρασιά που παρήγαγε το κτήμα του. Μιλάμε χιλιάδες στρέμματα αμπέλι είχε ο Καλιφρονάς, έτσι. Πάρα πολλά κρασιά και ήθελε έναν άνθρωπο ειδικό. Τον πήρε λοιπόν τον πατέρα μου και έτσι ήρθαμε στην Παλίνη, ο πατέρα μου το 1910. Τον είχε λοιπόν εινολόγο, αλλά τον εκτίμησε τόσο πολύ που αμέσως τον έκανε και διευθυντή του κτήματος. Δηλαδή, διαχειριστής του κτήματος του Καλιφρονά ήταν ο πατέρας μου. Με ένα νόμο που είχε ξεκινήσει από το 1913, που ήταν ο νόμος 1072, που όριζε να απαλωτριωθούν τα μεγάλα τσιφλίκια της Αττικής, υπήρχε ο νόμος, αλλά δεν τολμούσαν να τον εφαρμόσουν, γιατί ποιος θα έβαζε με τους τσιφλικάδες. Ήταν ένα πολύ σοβαρό θέμα. Το τόλμησε κάποτε ο Βενιζέλος. Και έτσι το 1917 ξεκινάει η απαλωτρίωση του κτήματος του Καλιφρονά. Ο Καλιφρονάς βέβαια έπρεπε να αντιδράσει, ως ήταν φυσικό. Παρ' όλα αυτά βέβαια του απαλωτρίωσαν τα 2 τρίτα του κτήματος. Δηλαδή από τα 16.500 στρέμματα του πήραν περίπου τα 11 και τα υπόλοιπα 4-5 έμειναν στον Καλιφρονά. Άρχισε η διανομή τώρα του κτήματος. Ωραία, κάναμε απαλωτρίωση. Δεν έπρεπε να κατανεμηθεί αυτό και να πάει σε κάποιους ανθρώπους. Επενέβη λοιπόν, ήρθε το Υπουργείο Γεωργίας και άρχισε να μετράει και να μοιράζει το κτήμα στους κολύγες. Οι κολύγες ήταν άνθρωποι της μιας δραχμής μεροκάματο. Από τα χαρτιά που έχω από τον πατέρα μου, έχω πολλά βιβλία κτλ. Που ήταν και πολύ λεπτομερείς σε όλες τις εκδηλώσεις, έγραφε. Ημερομίσθια 6 δραχμές, 9.500, 9,5. Δηλαδή ημερομίσθιο 1,5 ευρώ την ημέρα. Έγινε πρώτη η απαλωτρίωση του κτήματος του Καλιφρονά και οι υπάλληλοι του Υπουργείου Γεωργίας για να κάνουν την κατανομή στους κολύγες έκαναν μία λάθος κατανομή. Πώς? Δηλαδή βρήκανε 48 οικογένειες οι οποίες ήταν οι σκαφτιάδες ή αυτοί που κλαδεύανε τα δέντρα ή ξέρω εγώ τι, και βάλανε και μία μερίδα στην εκκλησία και μία μερίδα στο σχολείο, άρα 50 μερίδες, και έδωσαν σε αυτούς από 160 στρέμματα. Πολύ μεγάλη περιουσία. Δηλαδή οι εργάτες της μια δραχμής γίνανε νοικοκυρέοι 160 στρεμμάτων. Εξ αυτών τα 80 ήταν καλλιεργήσιμα και τα 80 ήταν δάση. Δεν ήταν όμως μόνο αυτοί οι 50 εδώ. Βέβαια το σύνολο των κατοίκων της Παλίνης δεν ήταν παραπάνω από 300, ούτε 300 δεν ήταν. Ήταν όμως και κάποιες οικογένειες, άλλες καμιά τριανταριά, που τους ονόμασαν επαγγελματίες. Τώρα, όταν λέμε επαγγελματίες, δεν ήταν γιατροί και δικηγόροι. Π.χ. άνθρωπους που γνώρισα πια εγώ. Ο κουμπάρας μας ήταν βοσκός, έβοσκε τα πρόβατα του Καλιφρονά. Καθότι όμως ποιμήν επαγγελματίας. Άλλος κάτοικος της Παλίνης. Αυτός κάθε μέρα πήγαινε με το κάρο από την Παλίνη στην Αθήνα για να μεταφέρει τα προϊόντα του κτήματος. Πάρα πολλά προϊόντα. Η αγορά της Παλίνης πολύ μικρή, είχε ένα πρατήριο στην Αθήνα ο Καλιφρονάς, ο οποίος εκεί πουλάγε τα πράγματά του. Αυγά, γάλα, κρασί, μελιτζάνες, ό,τι έβγαζε το κτήμα. Κάθε μέρα πήγαινε λοιπόν με ένα κάρο, με μία φοράδα ονομαστή την Αθανασούλα, και πήγαινε τα προϊόντα στην Αθήνα. Αυτός ο καραγωγεύς επαγγελματίας. Άλλοι τέτοιοι ήταν στα νταμάρια. Η Παλίνη είχε πολύ μεγάλα νταμάρια. Ό,τι πέτρινο είχε χτιστεί στην Παλίνη είναι από τα νταμάρια αυτά, και η μισή Αθήνα, μπορώ να σου πω.
Εκεί λοιπόν ήταν οι ταμπαρτζίδες, μια πάρα πολύ σκληρή δουλειά. Πολύ σκληρή δουλειά. Αυτοί όμως οι επαγγελματίες, καθότι ήταν ταμπαρτζίδες. Αυτοί λοιπόν οι επαγγελματίες πήρανε 11 στρέμματα. 160 οι μεν, 11 οι δε. Μια πολύ μεγάλη αδικία. Τι έγινε λοιπόν? Οι επαγγελματίες κάποια στιγμή συναθριστήκανε και είπαν: ρε παιδιά, εδώ έχει γίνει ένα τεράστιο λάθος. Το Υπουργείο πώς τα διένυμε έτσι? Έπρεπε λοιπόν να πάμε στο Υπουργείο, μια επιτροπή, για να τους πει ότι εδώ έχει γίνει κάποια γκάφα και πρέπει να τη διορθωθεί. Εν τω μεταξύ, βέβαια, οριστικά παραχωρητήρια δεν είχαν δοθεί. 30 χρόνια μετά δοθήκαν, το 1953. Ωστόσο ήταν εκκρεμή αυτά, απλώς σε ένα χαρτί έλεγαν ότι ο τάδε παίρνει αυτό κτλ. Πράγματι λοιπόν, μαζεύονται αυτοί οι άνθρωποι να αποφασίσουν ποιοι θα πάνε στο Υπουργείο. Αυτοί ήταν αγράμματοι. Άνθρωποι τραδάσκα, με τρίγοι παντελόνι και τα λοιπά, πιο Υπουργείο και πώς να μιλήσουν, αγράμματοι. Και κολλήσαν στον πατέρα μου. Ήταν ο μόνος μορφωμένος εδώ. Κύριε Αλέξη, σε παρακαλούμε πολύ, εσύ να μας εκπροσωπήσεις, να πας, ξέρεις πώς θα μιλήσεις. Και ο πατέρας μου ήταν από τους επαγγελματίες βέβαια, καθότι ήταν χημικός κλπ. Τον επίσανε τον πατέρα μου και έγινε ο πρόεδρος της επιτροπής αυτής. Και πάει στο Υπουργείο. Ο πατέρας μου, όχι για αυτό, ήταν ένας πολύ συμπαθής άνθρωπος, ήπιος, καλοσυνάτος κτλ. Δίκαιος, και πήγε στο Υπουργείο, εξέθεσε στους προϊσταμένους εκεί του Υπουργείου τι έχει γίνει στην Παλίνη, γνωρίστηκε με τον Γενικό Διευθυντή του Υπουργείου και με κατανόηση οι άνθρωποι είδαν ότι είχε γίνει ένα λάθος. Και του λένε: κύριε Ζαχαράτε, είχε δύο επίθετα ο πατέρας μου. Επίσημα και τα δύο, Ρομποτής ή Ζαχαράτος. Ζαχαράτο μας κάνανε πιο πολύ εμάς εδώ πέρα, γιατί και εμένα με λέγανε ο Κωστάκης ο Ζαχαράτος. Τέλος πάντων, κύριε Ζαχαράτε, θα βρούμε τρόπο να το διορθώσουμε. Ο πατέρας μου πήγαινε, ερχόταν στην Αθήνα πολλές φορές στο Υπουργείο για να δει πώς υπάρχει η εξέλιξη του θέματος. Ερχόταν λοιπόν, εμείς πιτσιρίκα τότε, έλεγα: πατέρα, τι έγινε? Όλα πάνε καλά. Μου υποσχεθήκανε ότι γίνεται σχέδιο νόμου να γίνει ανακατανομή δικαιότερη του κτήματος. Ωραία και καλά όλα. Η άλλη παράταση όμως τώρα των μεγάλων κληρούχων ήταν φυσικό να αντιδράσει. Πολύ φυσικό ήταν αυτό. Διότι θα τους πήρανε πίσω κάποια κτήματα για να πάρουν και οι άλλοι. Δεν θέλω να πω ονόματα, γνωστά είναι. Ο ένας είχε υπηρετήσει στην ανακτορική φρουρά, είχε κάνει τη θητεία του. Τότε η θητεία ήταν 3-4 χρόνια βέβαια. Και καταλαβαίνεις, είχε κάποιες γνωριμίες εκεί πέρα με το περιβάλλον των ανακτόρων. Οπότε καταφεύγουν σε αυτόν να τους βοηθήσει για να αποσυρθεί το σχέδιο νόμου που είχε γίνει και να μην ψηφιστεί. Και λένε στο Λεβίδη: θα σου δώσουμε ένα μεγάλο δώρο αν μπορέσει να αποσύρεις το νόμο. Το Λεβίδη εγώ το είχα γνωρίσει και προσωπικά, ένας καλοσυνάτος άνθρωπος, πολιτισμένος, από Τζάκι, αριστοκράτης πραγματικά, και εν πάση περιπτώσει δεν ξέρω εάν θα το αποφάσιζε να κάνει αυτή την επέμβαση, αλλά ο Λεβίδης είχε παντρευτεί την Δήμητρα Τούλα, δηλαδή Μπότσι. Λοιπόν, φέρετε το ζευγάρι τα κουβέντες μεταξύ και έπεισε το Λεβίδη η Λεβίδου να κάνει αυτή την παραχώρηση. Βέβαια, τα ανάκτορα τότε δεν ήταν και λίρα και ανεβάζανε κυβερνήσεις. Οπότε ο νόμος απεσύρθη και το έπαθλο ήταν ο λόφος αυτός. Λοιπόν, ο λόφος αυτός εμείς τον ξέραμε σαν λόφο του Μήλου. Επειδή υπήρχε αυτό το κτίσμα επάνω που υπάρχει ακόμα, το λέγαμε Μήλο, δεν ξέρω γιατί, και ήταν η βόλτα μας. Πηγαίναμε στο λόφο του Μήλου για βόλτα. Ήταν πάντοτε ωραίος. Οπότε λοιπόν του χαρίζουν το λόφο. Ο Λεβίδης βέβαια φρόντισε με τα διάφορα μέσα που είχε εκεί πέρα, απεσύρθη ο νόμος, δεν εψηφίστηκε ο νόμος και παρέμεινε η κατάσταση όπως είχε αρχικά γίνει. Παίρνει το λόφο ο Λεβίδης. Το λόφο όμως νομιμότατα. Συμβόλαιο, δηλαδή Οκτώβριος του 1937, συμβόλαιο στον συμβολογράφο Αθηνών Ιωάννη Λιάκο,
αριθμό συμβολέου 3286, νομιμότατα, και μεταβιβάζεται, πωλείται δηλαδή ο λόφος από τον συνεταιρισμό των κολύγων στον Λεβίδη. Και δεν πέρασε και αυτό το λόγο. Βέβαια, καταλαβαίνεις ότι αυτό έκανε μία επανάσταση στο χωριό. Δηλαδή το χωριό μοιράστηκε στα δύο. Ήτανε οι μεν μεγάλοι κληρούχοι και οι δε οι φτωχοί κληρούχοι. Μέχρι του σημείου, όταν μιλάμε, εγώ έζησα στα παιδικά μου χρόνια ένα χωριό με μίσος. Δηλαδή αντιπαραθέσεις τρομερές. Μέχρι που οι μεγάλοι κληρούχοι, εμάς τους μικρούς κληρούχους, μας ονομάζανε παρτσαλίδες. Γιατί ο Παρτσαλίδης ήταν κάποιος μεγάλος ηγέτης του ΚΚΕ τότε και λέγανε ότι είμαστε οι κομμουνιστές που θα πάρουμε τα χρήματά τους. Τώρα αυτοί που πήραν τα χρήματα από τον Καλιφρόνα ήταν μια ιστορία βέβαια. Έτσι. Λοιπόν, μίσος που λες τεράστιο. Και ιδίως ο πατέρας μου ήταν το μαύρο πόβατο, ο πρόεδρος της Επιτροπής που φρόντιζε για τον νόμο. Τρομερό μίσος.